Πότε ιδρύθηκε το εργοστάσιο? Το εργοστάσιο ιδρύθηκε την περασμένη γενιά, το 1961, και εδώ στη βιομηχανική περιοχή Τρίπολης ήρθα εγώ το 1989-90. Τι προϊόντα παράγει? Concrete blocks, δηλαδή τσιμεντόλιθους, τσιμεντοσωλήνες αποκαιτεύσεως για τα δημόσια έργα, πλάκες και κυβόλιθους διάστρωσης πεζοδρομίων, πεζοδρόμων, κοινόχρηστων χώρων, όλα από τσιμέντο, όλα από προϊόντα τσιμέντο. Πόσοι ανθρώποι εργάζονται στην εταιρεία σας? 18, κάνουμε 20, 16, πάντα πάνω από 16. Χρειάζεται να έχουν κάποιες ικανότητες για να προσληφθούν? Πρέπει να είναι απόφοιτοι τεχνικών σχολών, μηχανολόγοι ή ηλεκτρολόγοι, τεχνολόγοι, και να μιλάνε οπωσδήποτε αγγλικά. Πιστεύετε ότι η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει την εταιρεία σας? Σίγουρα την έχει επηρεάσει. Έχουμε μία πτώση και συρρήκνωση κατά 40%. Αντέξαμε όλα αυτά αυτή την πενταετία, γιατί είμαστε 5 χρόνια μέσα στην κρίση, αντέξαμε. Δεν διώξαμε προσωπικό, αλλά δεν κρατήσαμε σταθερό προσωπικό. Μειώσαμε λίγο τους χρόνους παραγωγής. Βέβαια, είμαστε σε αναμονή μιας επερχόμενης ανάκαμψης. Αν συνεχιστεί άλλα 4 χρόνια, 5 αυτή η κρίση, δεν ξέρω πού θα καταλήξουμε. Παράγετε καινοτόμα προϊόντα? Καινοτόμα προϊόντα παράγουμε τελευταίας τριετίας, είναι τα λεγόμενα βιοκλιματικά. Σε αυτό έχουμε πιστοποιηθεί από το Πανεπιστήμιο των Αθηνών και είμαστε σε σύνδεση μαζί με το Πανεπιστήμιο και κάνουμε συνέχεια δοκιμές και έρευνες. Πότε ιδρύθηκε η εταιρεία? Η εταιρεία βρίσκεται σε αυτόν εδώ το χώρο από τα τέλη της δεκαετίας του 80. Προηγούμενα βρισκόταν σε μικρότερες εγκαταστάσεις εντός των ορίων της πόλης της Τρίπολης. Ποια προϊόντα παράγεται στο εργοστάσιο? Όπως θα είδατε και έξω, παράγουμε είναι προϊόντα τσιμέντου για ιδιωτικούς ή δημόσια έργα. Πόσοι εργαζόμενοι απασχολούνται στην εταιρεία σας? Οι εργαζόμενοι που απασχολούνται αυτή τη στιγμή ανέβονται γύρω στους 20. Αυτοί χρειάζεται να έχουν κάποιες ιδιαίτερες ικανότητες για να προσληφθούν? Ψάχνουμε εργαζόμενους με ελεγχιστική κατεύθυνση για το κομμάτι το οικονομικό ή με τεχνική κατεύθυνση, όπως είναι ίσως κάποιο ΤΕΗ, μηχανολογίας, ηλεκτρολογίας ή και πολυτεχνείο. Και βασική προϋπόθεση είναι και η γνώση ξένων γλωσσών, κυρίως των αγγλικών και κατά δεύτερο λόγο γερμανικών. Πιστεύετε ότι η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει την εταιρεία? Πάρα πολύ. Και στον τζίρο της, τα νούμερα έχουν κατρακυλήσει 40 ή και 50%. Το σίγουρο είναι όμως ότι επειδή μιλάμε για προϊόντα εδώ πέρα, η ποιότητα αυτών των προϊόντων πρέπει να μείνει η ίδια. Παράγεται κάποια καινοτόμα προϊόντα? Είναι τα βιοκλιματικά προϊόντα που έρχονται ουσιαστικά να συμβάλλουν στην προστασία του περιβάλλοντος. Πιστεύετε ότι είναι οι παράγοντες που συμβάλλουν στην οικονομική κρίση και ως άνθρωπος της αγοράς είστε αισιόδοξοι για το μέλλον? Αν μπορέσουμε να έχουμε λιγότερες απαιτήσεις ίσως από το κράτος και κοιτάξουμε τα του οίκου μας, τότε πάλι θα καταφέρουμε ίσως να εξέλθουμε αυτής της κρίσης. Πιστεύετε ότι είναι η κύρια ενέργεια για να μπορούμε να μπούμε σε ρυθμούς ανάπτυξης? Τι κατανοία. Το εργοστάσιο είναι δύο διαφορετικές γραμμές παραγωγής. Μία παράγει τσιμεντοσωλήνες και φρεάτια και η άλλη παράγει κυβόλιθους, κράσπεδα, τσιμεντόλιθους. Όσον αφορά την τεχνολογία που έχουμε, ειδικά με κάποιες τελευταίες επενδύσεις που έχουν γίνει, είναι ότι πιο πρόσφατο υπάρχει στο χώρο. Το βασικό μας μέλημα είναι να έχουμε ποιοτικά προϊόντα. Δεύτερον, να έχουμε ικανοποιητικές τιμές και για τον παραγωγό και για τον τελικό καταναλωτή.